Καλώς ήρθες στους μονολόγους στο μετρό. Αν έχεις τραυματισμό, περαστικούλια. Αν έχεις πατερίτσες, καλύτερα να μην είχες. Εγώ θα στα λέω όλα. Πρόσεχε και λίγο επιτέλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για το σπριντ με πατερίτσες. Spoiler alert. Δεν γίνεται, αλλά αυτό δεν το ξέρει κανείς. Και αυτό πρέπει να σου το πω εγώ. Τελικά, νομίζω μεγάλη τύχη έχετε που με βρήκατε στο δρόμο σας. Εμένα που τα ξέρω όλα και σας ενημερώνω. Εγώ με πατερίτσες. Όχι για στυλ έχω δόξα τω Θεώ. Όχι για να κάνω εντύπωση, κάνω ούτως ή άλλως και μπράβο μου. Αλλά γιατί λόγω της μονομανίας που με χαρακτηρίζει, αποφάσισα να γυμναστώ δίχως αύριο κυριολεκτικά. Και ξέρω ότι θα πει κυριολεκτικά, μην το πιάσουμε και αυτό το θέμα. Έκανα σε μία μέρα τη γυμναστική που δεν είχα κάνει την τελευταία 15 ετία και βάλε. 6ωρο σερί. Μετά από αυτό το πόδι μου απίφθησε, είπε ως εδώ και παραιτήθηκε. Ο γιατρός το είπε λίγο πιο καλά από ό,τι το περιγράφω εγώ, αλλά αυτά είναι λεπτομέρειες και ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα και δεν σκοπεύω να τα πω όλα εδώ. Τουλάχιστον όχι σε αυτό εδώ το επεισόδιο. Σημαντική σημείωση. Ακριβώς επειδή κουτσένω και έχω και τις πατερίτσες, φροντίζω τις μέρες εκείνες να είμαι στην τρίχα. Μαλλί, μακιγιάζ, ντύσιμο, για να μην προκαλώ ήκτο, γιατί κάτι τέτοιο δεν θα το άντεχα με τίποτα. Αλλά πάω κούτσα. Μην κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας, αφού το ένα πόδι δεν μπορεί να πατήσει κάτω. Φτάνει το βαγόνι. Οι πόρτες ανοίγουν. Και εγώ προσπαθώ να μπω. Εδώ λοιπόν πρέπει να τονίσω ότι είναι μία από τις περιπτώσεις όπου δεν ισχύει το ρητό «η προσπάθεια είναι που μετράει». Όχι, η προσπάθεια δεν μετράει καθόλου. Γιατί ο κόσμος περνάει και μπαίνει γύρω μου σαν τον άνεμο. Πρωταθλητές στην προσπέραση κυρίας με πατερίτσες. Εγώ είμαι αυτή. Και κοντεύω μέχρι να καταφέρω να φτάσω, να μην χωράω να μπω στο βαγόνι. Γιατί όλοι μπήκαν. Όλοι όμως. Και εγώ είμαι απ' έξω. Με τις πατερίτσες. Και εκεί κάποιοι που με ποδοπάτησαν μπαίνοντας, με βλέπουν αφού είναι ήδη μέσα και αρχίζουν τα «Πω, καλή η κυρία δεν μπορεί να περπατήσει. Κάντε λίγο χώρο να χωρέσει και η κυρία. Κεριά και λιβάνια ρε. Που και να χωρέσει η κυρία έτσι που τα κάνατε σαν τα μούτρα σας, πού να στηριχτεί Γιατί για να είμαι και δίκαιη, κάποιες μέρες μέσα στον 1,5 μήνα που κυκλοφορούσα έτσι, υπήρξαν κάτι νεαρά παιδιά που με πήραν χαμπάρι και με έβαλαν να καθίσω. Πιθανότατα γιατί πέρα από το γεγονός ότι είχα πατερίτσες, να δεις που τους φάνηκα και μεγάλοι. Και ένιωσα τελείως γιαγιά. Σε ευχαριστώ παλικάρι μου, την ευχούλα μου να έχεις. Και ντράπηκα και έκατσα, αλλά τι να κάνω. Όχι, τι να πω. Δεν κοιτάω τα χάλια μου, λέω εγώ, που δεν μπορώ να σταθώ με τις γυμναστικές που μου ήθελα. Τέλος πάντων. Κούτσα που λέτε, φτάνω στη στάση μου και καταφέρνω να βγω. Αλλά δεν μπορώ να ανέβω τις σκάλες, οπότε ψάχνω το ασανσέρ. Στο ασανσέρ, φίλε μου, δεν υπάρχουν φωτεινές εξαιρέσεις και παλικάρια ευγενικά. Αλλά γράφει πάνω ότι η χρήση του ανελκυστήρα στο μετρό προορίζεται κυρίως για άτομα με κινητικές δυσκολίες, ηλικιωμένους, γονείς με καρότσια και επιβάτες με αποσκευές. Και εγώ εμπίπτω σε αυτό, το πρώτο κυρίως. Ίσως και να νιώθω και λίγο το δεύτερο. Και λες, για μένα είναι αυτό. Μόνο τη φωτογραφία μου δεν έχουν βάλει. Θα πάω με τους παππούδες σιγά σιγά και θα περάσουμε ζάχαρη. Θα με κοιτάξουν και θα μου πούν, πού το έπαθες αυτό παιδάκι μου? Πού να σας τα λέω, θα τους πω εγώ. Και δεν θα τους πω που το έπαθα, γιατί θα σκεφτούν και μπορεί να μου το πούν κιόλας, γιατί οι μεγάλοι δεν φιλτράρουν και πολύ τις σκέψεις τους, ότι τα ήθελα και τα έπαθα. Οπότε, αφού δεν θα τους το πω, θα μου πούν άντε σιδερένια μικρή κοπέλα που είσαι, γρήγορα θα γίνεις καλά. Τα φαντάζομαι τώρα όλα αυτά εγώ και αυτοκολακεύομαι. Αλλά εκεί μένουν όλα. Στη σφαίρα της καλπάζουσας φαντασίας μου. Γιατί μέχρι να φτάσω εγώ στο ασανσέρ, η ουρά και το μπουλούκι που έχει μαζευτεί για να ανέβει πάνω είναι πέρα από το μύθο. Και φυσικά κανείς δεν με βλέπει. Και με προσπερνούν όλοι γιατί έχουν δουλειές και βιάζονται. Λες και εγώ αν δεν είχα δουλειές θα ήμουν αξιμέρωτα στο μετρό με τις πατερίτσες, στολισμένη σαν λατέρνα. Και ξέρεις κάτι φιλαράκι μου, πότε με βλέπουν?
Αφού έχουν μπει στο ασανσέρ και κλείνει η πόρτα και σου λέει «Καλέ, η κυρία με τις πατερίτσες δεν μπορεί να περπατήσει». Αχ, να μην την έχω δει πιο πριν. Και εγώ νόμιζα ότι απλά είναι αργόσχολη και πάει σαν τη χελώνα πρωί-πρωί με αυτά τα ματσούκια κάτω από τις μασχάλες της που τις τσαλακώνουν το πάρα πολύ ωραίο και κομψό σακάκι. Τι μάθαμε λοιπόν σήμερα? Ότι το να έχεις πατερίτσες δεν σου δίνει προτεραιότητα. Ότι το «δεν σε είδα» είναι πολύ βολικό. Ότι το ασανσέρ είναι λίγο σαν τα Hunger Games. Ότι το να μπει στο βαγόνι τραυματισμένος είναι άθλος. Ότι το να μην σε δουν δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχεις. Υπάρχω σας λέω, αλήθεια. Και ότι το σακάκι μου, όσο κι αν τσαλακώνεται, παραμένει κομψό. Φυσικά, γιατί δεν είμαι για καμιά τυχαία και μια που λέμε για τύχη, ούτε αυτή τη φορά κέρδισα τον Τζόκερ, να ξέρετε. Τι γίνεται ρε φίλε, ποιοι είναι αυτοί που κερδίζουν κάθε εβδομάδα και πού βρίσκονται? Ούτε στον ΟΠΑΠ με βλέπουν. Ευχαριστώ που περπάτησες μαζί μου, κούτσα κούτσα. Μέχρι την επόμενη διαδρομή, αν δεις κάποιον με πατερίτσες, δες τον. Πριν μπεις όμως, πριν κάτσεις, πριν κλείσουν οι πόρτες. Γιατί το σπίτι με πατερίτσες δεν γίνεται. Αλλά κάτι καταλάβατε από την αρχή του επεισοδίου. Τι καταλάβατε δηλαδή? Ξεκάθαρα σας το είπα για να μην έχετε να λέτε ότι τι σπίτι με πατερίτσες λες στον τίτλο «Κοπελιά και μας παραμυθιάζεις» και μετά με κατηγορείτε για παραπλανητικό τίτλο και τα τι αυτά. Καλή συνέχεια και περαστικά στους τραυματίες. Είμαι η Αθηνά και αυτή ήταν η Μονόλογη στο μετρό. Τα λέμε στην επόμενη στάση.